1, 2, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 μέσα. Κάτσε εδώ στον ίστε να βλέπεις. Μα με πήγε τώρα, δεν ήθελα και να βγει. Γιατί δεν είναι δικά μας, δεν είναι την ίδια σχολή τα παιδάκια αυτά. Απλά για να ξεχωρίζουμε. Πώς το... Αλλό! Να υπήρξε πρόβλημα στη συνεννόηση. Γιώργος πάει τρίτη. Μανώλης. Όχι να μετάξουμε. Άλλαξε Παναγιώτη, ακίνητοι είσαστε! Έπαιξε και πριν μαζί μου. Αυτός. Ναι. Μπράβο! Εντάξει πάει Γιώργο. Τρίτη. Τρίτη πάει Γιώργο. Μπράβο στο Γιώργο. Πάμε, πάμε και τώρα! Μπάλα, τη μπάλα! Τη μπάλα! Δεν έχει σημασία. Και να παίξεις και καλύτερα μπορείτε. Να σου λέω γιατί κάτσε έτσι. Τι, έβαλε στικ. Αυτό σε ρωτάω, είναι την άλλη ομάδα. Ναι, αλλά δεν ξέρω γιατί φοράει κίτρινη. Μήπως δεν έχουν αρκετούς. Όχι, Φοράνε την ίδια στολή. Έχουν την ίδια στολή ρε Βασίλη με εμάς. Απλά για να ξεχωρίζουν τους έχει βάλει τα κόκκινα διακριτικά. Δεν το κατάλαβα αυτό. Έχουν την ίδια στολή με εμάς τα παιδάκια αυτά. Υπάρχει αγωνία. Εδώ, νωρίτερα ήταν πιο παππούς. Δεν έχει φορά ακόμα για να Πρώτος, κατός! Μανούλη! και εγώ έτσι. Πίσω, ανέβα, πίσω! Πρέπει να την ακουμπήσεις, τρέξε να την ακουμπήσεις! Είμαστε 10 και άλλοι 5. Τρέξε! Κάτω να λέγει το μονάδι. Όχι, δεν πιστεύω. 6,5 ώρα. Ο Νίκος έχει σχολήσει εδώ το γυμνάσιο γιατί το ξέρει. Έχει η παρουσίαση των πειραμάτων, των κατασκευών του και όλα αυτά. Εσύ φτάνεις 8,5, 9,5, ξέρω ότι θες άλλο. έχει και μπουφέ μετά, πάνε διευθυντές, παραδιευθυντές, Μπορεί το θυμηθήκε, λέει γιατί... Γιώργο, δεν θες να σου αλλάξω τη φανέλα. Γιώργο, Μα γι' αυτό σου λέω. Δεν μπορείς τώρα γιατί έχεις φάει το μπισκότο με τη σοκολάτα. Κάτσε κάτω λοιπόν, τι κάθεσαι όρθιος. Κανονικά το πρέπει ο πατέρας σου να έχει το φυσικοθεραπευτή, να σου κάνει ένα μασάζ στα πόδια να σε ξεκουράσει. Άλλα τώρα πάλι. Πρόσχερε.
Το γήπεδο μας είναι κρύο. Είναι άλλωστε. Έχουν κι άλλα μπαρ. Μεγάλο σαν το δικό μας δεν έχουμε. Άλλο τέτοιο μπορεί να έχει. Δεν έχουν μεγάλο εκεί. Έχουν και δεύτερη παλέτα. Πώς θέλετε. Ορίστε, έχει πάρει Ναι, και έχουν και δεύτερη παλέτα. Στην κόκκινη πάνω. Σε ποιο DVD. Φτιάξτε τη διάλογο μου στη τηλεόραση, εδώ στο σπίτι. Βασίλισσα. Ωραία, δώστε. Μήπως θέλει να σε Εκεί, κάτσε να κάνω. δεν μπορώ να το ανοίξω το παγιά. Πήγαινε να ανοίξω το γιατί. Κι άλλος. Έχει τόσο, πάνε στο μπαμπά σου. Τι έχει? Όλα και αυτά, όλα και αυτά, όλα. Υπερπήρω να σου πω. Ποιον άλλη βλέπεις? Τα παντελή στο διάλειμμα στο Γιώργο. Παίρνει μπράβο. Τι εννοείς? Το σώμα θα το κρατήσουμε. Δεν πειράζει. Ναι, θα χαστείς το στάτσι και μετά το Πάρα πολύ μικρό. Τώρα, Πάρα πράγμα αυτό είναι κανονικές διαστάσεις 5x5 το παιχνίδι. Εμάς είναι έτσι, είναι μεγάλο, είναι 8x5. Εσείς κάνετε προπόνηση έτσι, 5x5. Πάμε σε 2x5. Εμείς έχουμε 6 θέλουμε. έχετε νεράκι βέβαια, δεν είναι ότι. Εγώ πιστεύω ότι έχει γίνει υπέρβημα στις ηλικίες Το αυτές. Παντελή. Τώρα θα πάρεις κουτάκι, εντάξει, έχει κουτός. Μπορείς τι πάρε. Αφού έχει παιδιά ρε, θα έχουν βάλει και τα δύο μαζί τώρα. Ευχαριστώ Παντελή. Γιατί... Μπράβο. Πώς είναι το σπίτι. Ναι, φέρνει μέσα φρούτα και τέτοια. Δεν διατηρώ Θα είναι ζεστή δηλαδή. Σαν άνεμος θα περάσω. Και σαν άνεμος μπροστά από την κάμερα πέρασε ολόκληρος. Και δεν κάτσε εκεί κάτω. Κάμια δήλωση. Για ζεσταίνομαι, δεν μπορώ παραλία. Δεν βγει κανένας τώρα. Έλα! Συγγνώμη, φίλοι μου, θέλεις. Θα δίνω λεβάνι. Βασίλεια, την πιείς. Ήπια. Θέλετε. Γιώργο, θέλει. Ναι. Έλα. Το είναι. Πάτε τα. Τον ήλιο. Έτσι, Λίνα. Έλα. Μόνο γίνει. Πάρε. Πάρε. Γιώργο, μεταγραφή, Μεταγραφή, τέλος, στον Αγιάννη. Θέλεις φίλιο. Βασιλάκο, έχεις τον ήλιο χωρίς καπέλο. Το καπέλο είναι στην άλλη σάμπα. Ναι, κάτσε εκεί. Ο Παλασόπουλος που είναι. Ωραία, όλοι στην πάντα και αυτή φορά. Εδώ τρώμε, αυτός πήγε. Όταν πέσει κάτι κάτω δεν το τρώμε. Μη σε ξαναδώ. Μη σε ξαναδώ. Τι είσαι. Κότα. Παίρνε. Δεν θέλω. Πάρε. Εδώ όταν θέλεις. Αλλιώς. Το παιδάκι με τα πράσινα παπούτσια. Το πάρεις.
Και σου τότε. Γιώργος. Μπράβο, Ηλία. Βερίκοκο. Νομίζω είμαι... Έλα, Ηλιά. Κοίτα. Τόσο. Αυτό το λες και στο που το άρεσε. Δεν το ξέρει. Όλα κάτσε. Ναι, μεγάλο που λέμε. Έτσι. Εντάξει. Θες να κάτσεις πάνω μου? Έλα κάτσε. Έχει μεγάλο πρόσεχε να μην σου πέσει κάτω. Δεν το τρώνε έτσι, όλο μαζί. Όλο μαζί, πιάσω έτσι. Έτσι. Νάτο! Δεν με μοιάζει καθώς το πάθος. Πόσα είναι? 1-0. Ανοίξαμε το σκορ. Δεν βγάζει άλλο. Τρέξε Κωνσταντίνε. Την καλύτερη δήλωση την έκανε η Χριστίνα, ρε. Έμαθε επιτέλους λέει που είναι η σέντρα. Πανώ, στη γυναίκα σου, ρε. Έλα. Δεν μάνα είναι καλό. Πίσω από τον Ηλία. Δεν έχουν βάλει ποιος θα το καλαμνήσει. Αλλά τον βλέπω κουρασμένο. Με το αριστερό είναι. Έλα ρε παιδιά, αναμονή. Εσείς είναι με το αριστερό σου. Ανιστικό. Μπράβο, Ηλία. Πανές. Το βλέπω το πρωί. Δεν έχει πάει άσος, είναι το λόγο. Κρατώ το μαζί, μαζί, όχι μόνο του. Θα το πάρω, γιατί σου πέσει. Όλα μαζί. Έλα, μόνος σου, αλλά πιάσω μαζί. Πιάσω με τα χέρια σου. Δεν βρήκα. Το είδες. Πάσα. Είπε η Χριστίνα το προηγούμενο. Να το! Δύο μέτρα. Στο δεύτερο λεπτό. Γιατί εμείς πάλι που σου βάλαμε το πρώτο. Άντε Τατσόνα Δαμόπουλο! Ναι. Πώς το 300 Αλλά τον έχεις σε καλή θέση ρε Γραμμόπουλο. Στην καλύτερη. Φιλάθρος, γεια, εκεί. Εγώ είδες, δεν είμαι μάνα με απαιτήσεις. Εμπιστεύομαι τον coach. Παπά, πολύ καλό κρεβάτι. Τι να το κάνεις προβατική γιατί όχι. Τουλάχιστον. Άσε να, Νικό, άσε να γίνει διαφορετικό. Για να μπει μετά στη σύμπρα, ξέρεις. Ναι. Τι είπες Χριστό? Με πάρει και το ψωμί. Δεν θα δείτε κανένα σημείο. Μπράβο Σταυροδίνη, δεν περπατάμε αγόρι. Γυρνάμε έξω κέντρο και κάνουμε άμυνα στο πλάγιο. Ελάρη. Και πάσε, Γιώργο Ζαγαρία. Έλα. Σταύρος. Αυτός είναι τα αγαθιά. Θέλει να πάρει μόνο του αλεπουλά. Επειδή υπάρχουν. Μπράβο ρε Ηλία. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Άμα του κάνει αυτό το πασάκι και ο κύριος θα πει δεν το βάλει γκολ. Δεν γίνεται. Γιατί δεν αφήνει η Ηλία να εκτελέσει το κόρνερ. Πού το βάζω, δεν λέμε κανείς. Δεν πει αυτό είναι η Ηλία. Τουλάχιστον Σ' ακούσαμε.
είμαι και πολύ καλή αυτή την ημέρα. Να το. Μπράβο Άρη. Σωστά τώρα. Σταυρό! Νικάτε, έλα! Έτσι δεν είναι. Και μην είναι σαν να Μωρέ, ναι, απλά είναι να μάθουν. Μπράβο Θανάση. Ωραία. Θέση μας. Ανέβαμε, Φαντινέ. Δεν πάνω που μπαίνετε μέσα τα χάκια, ναι. Έχει μπει και το τσόμο. Ναι, μπήκε. Θέλω αγαμό στην άμυνα. Μόνο άμυνα. Εσύ με την τρία, ανέβα. Πάμε δεν έτσι. Βάλε την μπάλα, Θανάση. Μπράβο, Θανάση, μπράβο. Σταυρό, πάμε! Είδε στο Γιώργο, στο τέλος. Μπάλα. Μπράβο, μπράβο. Γιώργο. Το λέω, αλλά... Θέλεις άλλο. Θέλεις άλλο. Πού να θέλω. Ναι, ήρθε με πήρε, πήγαμε απλά μια πόρτα κάτω και ήρθε με την αγωνία πάνω στο πιάνο. Αλλά δεν έμεινε γιατί έχει μιλήσει το παιδί. Δεν τον ξέρω, γιατί όταν μου λέει άντε πάμε στο παιδί, έχω μάστορ, έχω ένα αστέρι στο παιδί. Επειδή ποτέ δεν μπορούσε να έρθει, Αυτό βλέπω, τι βρήκα στην κόσμο. αλλά μην κάτσει και... Μπράβο Θανάση, ωραία κινήθηκε. Ρίξω. Μετά κάνει διακοπτό, καμιά φούτα. Φίλια που τον βρήκε. Πού το βρήκες? Είναι μωρή παραλιά. Κάτσε και να το φάσει. Μπάλα κοιτάμε. Αριστερά, αριστερά. Το πάρει πάνω και την αρχή να το δούμε πάνω κάτω, θα κάνουμε τα αυτοκίνητα και πέρα γιατί Γιατί δεν θέλουμε τίποτα άλλο. αλλά ήταν τα πέρα Όσο μεγαλώνουμε, δυσκολεύουν τα πράγματα. Είναι 2-0. Για μην θέλει να σε 10 Εντάξει, ίσως θα είναι λίγο καλύτερα. Μπράβο Θανάση! Δανό! Πάνω του! Μπράβο ρε Θανάση. Βάλε γκολ ρε! Κάτω! Μπράβο! Την κυνηγάει, Μπράβο ρε Τσαρουχάκο, μπράβο.
Θα κάνουμε κύμα. Να κάνω για σώμα. Θα το καταλάβω από το... Λες άκολοι με τα παιδιά δεν είναι Ο Βρύβας που είναι. Και έχει ανέβει πάρα πολύ. Κάπου πάνω πήγαινε. Πάρα πολύ, έχει όλο καφετέρες. Ελίκη. Αυτό. Φοβερό κόσμο που θα κάνει. Είναι η παραλία του Αγίου, η αλήθεια. Δεν πήλες. Μαμά. Εκεί που είναι το πανεπιστήμιο. Ο Πήλες το έριξε στο μπισκότο. Τι λες? Ο Πήλες το έριξε στο καλά μπισκότο. ναι. Μπράβο, εκεί πάμε εκεί, μαγαζιά δεν έχει πέρα. Πάξτε να σε. Το όποιος θα σε περάσει. Και έχουμε συνεχίσει εδώ. Γιατί εγώ δεν μπορούσα να κάνω, ήταν στο δίκτυο. Σωτό! Αλλό! 3-0. Ξαδελφή στο γιο. Όχι, όχι, όχι. Ναι, άντε πάει το πεζάνι. Καλό ταξίδι. Το μόνο μην έχετε πάρει γιατί ξέρεις. Μιας και να πας Αθήνα σήμερα, ενημέρωσε τους ότι άλλο θα κάνει η Αθήνα. Να τους πω ότι θα ανέβει στα χαλιά. Ενημέρωσε τους. Για κάτσουν τόσο έχεις πληρώσει και βοηθάνεις. Γι' αυτό. Έχω πει στα παιδιά να είναι εκεί. Αυτό πέντε. Θα μας σβήσει. Έλα τα ξανά. Έλα Αλεξάνδρος. Άντε μη κάνουμε, δεν πειράζει. Όχι άλλο, μας το θα κάνει φιλίτσα, εντάξει. Είναι λίγο slow. Με 4. Έχουμε αρκετές. Εντάξει, έτσι κάτι με τα γυαλιά, έλα βάλω σε καπαρόσο. Σταύρο. Κλείστο! Ποιες? Ναι. Πρέπει να πειράζει. Άμα δώσω ο Αθήνας πάσα σήμερα μου πεις και εμένα. Ούτε με έτσι στο δίλημα. 2 μονάδες πάνω από μένα. Παντελής. Έτσι. Στο δικό μου το παιδί που Δεν το βγάζει όμως. Επειδή είναι καλό παιδί, θα... Παντελή που μένει 5 χιλιόμετρα μακριά σου δίνει. αν τον έχω θα έχει 2 μονάδες έτσι, απαντάζει, πάνω από όλους. Πώς το θανάσαι, ρε. Ωραία, τι σχολεία είσαστε. Στηρίζετε τις υποσχέσεις Ο σας. Παλασόπουλος, θα φέρει τις πιο δύσκολες σας πίσεις. Μπράβο! Έλα. Ούτε κουμπαριά δεν σκεφτούνται τίποτα. Εγώ να δεις. Σήκωσε το παιδί. Θα το παίρνει, αλλά Θα το παίρνει. Τα ματώνει. Από απόσταση. το εργαστήριο κάτω θα Να χρειάζεται. του κάνεις ιδιαίτερα στο σπίτι, δεν χρειάζεται να του κάνεις. Το Αδαμόπουλο το εργαστήριο κάτω δεν θα έρχεται. Πρέπει να το διπλασιάσει. Νεροχύτες, θερμοσύφωνες, Πες του να βάλει και θερμοσύφωνα, πρίζωσε τον νέο σου. Να βάλει και να την βάλει, να τον κοιμάται. Δηλαδή, θα παντελείς τα Αύριο μετά θα πρέπει να το στείλεις. Γιατί, να μην έχει ένα από το παιδί. Ξέρεις, Ναι, ξεκινάμε. έχει πάρει άλλο πίκρο. Εντάξει, δεν πειράζει. Σαν τους καρκαρίες. Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. 4-0. Αυτό γκολ. 4 τώρα. Να σου πω κάτι. Έλα. Γιατί δεν θα το βάλω. Πήρε πολλά φάλτσα τα βγει. Μήπως είναι Τον έβλεπα που φοράει κόκκι. Μπράβο ρε Θανάση! Έλα! Μπράβο! Μπράβο ρε Θανάση, μπράβο ρε!
5-0. Μπράβο. Μεταγραφή και ο Θανάσης. Ρεάλ, Θανάσης. Όπω, Παρτενίτσιος. Δανό! Βάλε κι άλλο! Κάτσε να μπει ο πάνω, θα σκούσει τα πούνε. Βγάλει την πάσα. Άμα δεν είχε σπάσει εκεί ήταν κολλάρα. Το φύλακα, καλός είναι. Προσπάθεια μετράει. Ήρθε στην παρέα, ναι. Από την παρέα ήρθε στην παρέα. Από την παρέα ήρθε στην παρέα. Γυρνά. Μαρένα, Ρε Βασίλη, καρδιά έχει ο ποπός σου. Κάτσε σε μια μέρα. Κάτσε καλά όμως. Έτσι. Σπήλιο πάρτι εδώ, γλυκά, μπισκότα, θυμού. Εγώ θα κάτσω εδώ. Πέρα από εδώ ρε, πέρα από εδώ ρε. Τι θα να σου πω εδώ, βαλέ. δεν το βγάλει. Έλα! Καλό είναι! Έλα, ακολουθήστε τη φάση ένας. Το μισό τους παίζουμε, Ναι ρε. 0-5 είναι. Ναι. Μπράβο Τάκη, πάμε! Έλα ρε Τάκη! Συνέχισε! Έλα ρε Τάκη, παιχτούρα! Αυτό είναι Τάκη, είναι δικό του Τάκη, δεν έχουμε άλλη σχέση. Αφού δεν νίκησε, αφού δεν νίκησε δεν νίκησε. Δεν πάνε εκεί. Δεν μ' άκουσε, είναι εκεί πάνω, δεν μ' άκουσε. Και κι άλλο. Η γυναίκα σου το σαρκάζεται. Γιατί? Την είδα και μου κάνει έτσι. Μήχρονο ευτυχώς. Είναι κάτι στον ήλιο εκεί, δηλαδή. Μπράβο! Μακρύ γρήγορα! Μακρύ που μας has πάρει το βόλιο σου γρήγορα προς τα Ελία! Μπροστά, μπροστά! Μπράβο Τάκη, Κότσε! Βασίλη. Γιατί θα παίξει τώρα εκεί πέρα. Θέλεις στην τσάντα του. Για στην τσάντα τους είχατε. Αυτή είναι δικιά μου. Έπεσες. Χαρακτήρι που πήγες. Βάλε σε λάθη. Προσοχή. Και ο Χρήστος είναι στον ήλιο. Θέλει να βγει από τα μέσα σπουδιά. Εκτός από σένα που είσαι πια στην τελευταία. Έλα προς τα εδώ. Τι είναι μου, εγώ μόνη μου το είπα. Τους είδα. Παναγιώτα πρέπει να κινηθεί. Παναγιώτα πρέπει να κινηθεί. Για να έρθει το μπροστά. Κι άλλο. Έφυγε η νοματομανία στο τραπεζάκι. Έλα προς τα εδώ. Εντάξει, τώρα θα έχουμε το. Έλα προς τα. Στέλνει την άβρα μου στο παιδί μου και με διακόπτεται. Μπράβο ρε μεγάλο, ωραία τρίπλα, μπράβο ρε. Ωραία τρίπλα. Παντελή, ο Σπήλιος είναι εκεί. Είναι εκεί. Εντάξει. Ναι, να το καπελάκι του. Ένα καπέλο βλέπετε. γύρισε Τάκη! Μπράβο! Είναι ψωμετρική διαφορά με αυτό εκεί και δεν φαίνεται. Όχι. Μπράβο, μπράβο. Ωραία μεγάλε.
Εντάξει, είναι και λίγο πρωτατσής, θα το πάρει. Πόσο είναι 4-1? 5-1. Γεια σου Εσπηλιό. Δεν φοράς ο καρτής με την Ακαή. Το καμισάκι εκεί. Φοβάμαι ότι τόση ώρα στον ήλιο. Αυτό το πήραμε. Αντιλιακό νομίζω το βάλεις. Το έχω φέρει ένα από καμισάκι ελαφρύ, ξέρεις. Τράβα το κεφάλι σου με την κάμερα, ναι. Καλά, εκεί τραβά, εμένα τραβάς. Όχι, αλλά έχει βρυγόνιο φακό, πιάνει τα πάντα. Δεν μπορεί να... Τι είπες τώρα τα τσόνα, είχε βρυγόνιο φακό. Ναι. Τι είπες πάλι. Μπράβο! Σίγουρη πάσα! Μπράβο ρε Λιάκο! Μπράβο Ηλία! Γιατί στέξε. Αφού δεν το έχεις με την μπάλα. Δεν πειράζει, μπράβο! Μπράβο Ηλία! Μπράβο! με τα τελικά ή όχι? Αύριο είναι, παιδί. Σήμερα δεν θα σε πάει. Όχι, θα γυρίσουμε πίσω. Τι να πείτε, Ε, να πάρει και μεσία. Όση ώρα θα είναι το πάνω στους πάρτες, θα κάνεις το ξέρω. Αμά! Τέσσερε! Δυνατάκια γρήγορα στους οδηγάς την μπάλα. Πήγαινε δυνατά. Γιατί είναι δυνατά στην μπάλα. Γιατί αφού μετά το τακουνάκι την έσω την μπάλα, γιατί το πέτει, χέσεις, γιατί το χέσεις. Του φύγε και το μάτι. Γιατί έγινε λάθος και πήγε πάλι αυτό το γκολ. Και εσύ με τη φορά ξέρεις. Γιατί. Όταν γυρίσω, τους πέτει μέρα στην πέλα. Γύρισα, ξέρεις, μια μέρα, λέω, δεν είναι εκεί την έβαλα. Είχαμε πάει και δεν είναι το σχολείο. Παίζανε λόγω της σχέσης. Γιατί αυτό πήγαν σε λεφτά. Πήγαν στο άλλο, πήγαν στο μεγάλο. Όπως το άλλο, Ναι, πάνω σου είναι. πάνω στα ναι. Πάνω σαν δεν την προλάβει. Ήταν η μπάλα που δεν είναι πάνω. Το σύνδεσαι. Ας σε ξεφέλουν. Αγόρι μου παίξατε εσείς. Α, μετά παίζετε. Πάλι με στο κομμάτι. Ρώτησε το παιδάκι αυτό που είχαμε τώρα. Τι μπορεί να μας πει. Κάνει αλλαγή όμως. Εντάξει, δεν του είπα γιατί δεν παίζεις καλά. Εντάξει, δεν του είπα δεν έχεις καλύτερες, αλλά του είπα Σπήλιο, Σπήλιο, πρόσεχε τα χέρια στην πόρτα. Εντάξει, δεν τον πεις ότι έτσι δεν θα... Ποιος ξέρει. Θα δείξει. Θάνας δεν ήρθε ρε. Είχε πάρει ρε. Αν είναι το δικαιωματά. Όχι, σήμερα. Μπράβο αγόρι μου, ωραία πάσα. Δεν έχει θέμα. Πήγε στην εχθρό. Πρώτο είχε. Αν βγεις από το πέρα. Από το πέρα. Σκύψε κάτω, μπροστά από την κάμερα. Σόνιο. Τι γίνεται. Θα πέσει πάλι. Είναι μαλακάκι να πέσει. Φοβάμαι. Ήταν τις προάλλες στο σχολείο του... Πότε ήταν. Την Πέμπτη. Πάλι στο σχολείο. Πάλι ήταν δύο μεγάλα παιδιά. Στην δίνει μια φορά. Δεν έκανε. Φοβάμαι. Μπράβο ρε παιδιά. Διώξε Σταύρο. Παίξε, παίξε. Διώξε! Το κατάλληλο το κοριτσάκι. Αυτό δεν μπορώ.
μεταξύ μας το ζούμε. Έτσι είναι. Κατάλαβα. Παιδιά, να σου πω κάτι. Εμένα είναι τεράστιο αυτό που έκανε τις δουλειές, ξέρεις, δηλαδή, παιδί μου, όταν τα πράγματα να μην δίπλα, έτσι στο μάτι εδώ, παραλίγο του να Φερές. Από εδώ βγαίνετε. έγκαμα, στο χέρι. Αλλά δεν κάψε. Στη λάθη του μάτι. Αυτό το πάει από πίσω, δηλαδή και όχι να εννοείται. Ναι, ναι. Είναι καλύτερα να τον βλέπω. Εγώ συμφωνώ μαζί σου. Μια φορά δεν μας ξέρω, έτσι. Θέλουμε να βλέπουμε. Τι να κάνεις, παιδιά, δίπλα του να είσαι. Ναι, άμα είναι. Αλλά η φωνή είναι κεφάλι. Εντάξει, και στην κάμερα, Παναγιώτη, δίνει πάνω σου. Μπράβο, μπράβο. 6-1. Βαγαθιά. Αν και κοιμισμένος. Τα μικρά δεν είναι λιγότερα. Θεωρώ ότι από αυτά τα παιδάκια τα δικά μας παίξουν κάτι παιχνίδι μετά. Αυτά τα παιδάκια που έρχονται πού? Αυτά τα παιδάκια. Αυτά τα παιδάκια που έρχονται πού? Εντάξει, δεν βλέπω. Τα περισσότερα. Είναι πολλά, αυτό λέω. Τα μικρά ήταν μόνο 10. Μόνο 10 τα μικρά. Έλα μπήκε, τι έγινε? Έλα ρε Γιάννη, δύναμη! Έλα Γιάννη! Έλα Γιάννη, πιάστα! Μίγα μην περάσει Γιάννη! Μάνα δεν είναι και αυτή Γιάννη. Ήταν στο δικητήριο με τη Ρένα. Δούλευε στα ματιάτικα. Έχει πρόβα Τα έφερε. για τα φωτά και τα τέτοια. Στην αίθουσα κάτω. Τώρα φέρει το για να το βάλουμε γιατί δεν έχει νόημα. Έλα μου. Έλα σπηλακοδέλα εδώ. Θα σου δώσω νερό. Τώρα πάμε στη θάλασσα. Μπράβο Γιάννη! Μπράβο Γιάννο! Να. Συνέχισε Κωνσταντίνε, κοντά του. Έλα Μανώλη, έλα. Τάξε πάστε. Ωραίο. Θα σου δώσω κι άλλο. Έλα δεν είναι. Τι να κάνουμε με παιδιά, τι να κάνεις. Την άλλη φορά δεν πήρα μια αλλαξιά και έτυχε ένα χάλια. Ωραία πάστε, δεν πειράζει, ωραία. Έλα, θες μας τώρα. Τόσο ωραία παπούτσια. Έλα Γιωγάρα. Και δες. Όχι, τελείωσε η μπαταρία και παίρνει ο κύριος Παναγιώτης με το κινητό, με το τάμπλετ. Δεν κρατάω. Θέλεις να κόσουμε και τα μανικάκια σου. Παπά, τι θα πάμε στη θάλασσα. Στο λίγο, κάτσε τηλέφωνο και τα παιδιά. Θα πας και στη θάλασσα. Θα κάνεις μπάνιο. Μαμά, μπορώ να κάνω και εγώ μπάνιο. Δεν είναι το κούτσι για μπάνιο. Θα δείτε θάλασσα. Θα πάτε θάλασσα. Όχι, στο πρόσωπο έχω αγάπη μου. Μαμά, μπορούμε. Έχω μωρό μου, έχω, δεν θέλω άλλο. Βάλει με το καπό. Τι ωραία που καμισάκι φοράει ο Σπύλιο. Εγώ ζηλεύω. Είδατε τι. Εγώ δεν έχω.
Πώς είναι το όνομά σου? Νίκος. Είδες την κυρία Νίκο? Δεν ξέρω Γιώργο και τα Δεν το κρίνουμε, δεν έχω πρόβλημα. Υπάρχει ένας συνάδελφος που με λέει από τότε που μπήκαμε στην περιοριστική το 98 Γιώργο και του μιλάω συνέχεια. Αλήθεια. Αυτό με θέλει να με λέει Γιώργο, δεν θα του πω. Και εγώ Γιώργο τον λέω τόσο ρε. Δεν πειράζει. Και εγώ απαντάει κανονικά. Παπά, Θεωρώ ότι μιλάς στο γιο μου. Είσαι στον πατέρα μου, δεν απαντάω. Έλα. Μαμά, να καθίσει με. Μέχρι... Έλα Ρούλα μπροστά του. Όχι, καθίσει μέχρι το τέλος. Έλα Ρούλα, Ρε μαγκές, πότε παίζετε εσείς μετά? Πότε είσαστε γεννημένοι εσείς, το 2000? Μπράβο αγόρια. Το 2006. ένα χρόνο. Εγώ προσωπικά θα πάω παραλία και θα έχουμε το τέλος. Ποιος τι κάνει? Τα μέσα παίξουν τα όλα. Είναι άλλο, είναι τέταρτο παιχνίδι. Εντάξει, δεν το ξέρω ότι θα είσαι τόσο καλή εσύ. Τώρα που είναι και μου άρεσε να είναι δύο κορίτσια ή δύο αγόρια. Ρε, από κάτω τα παπούτσια δεν ματάνε και μαθήσε. Έχει πολύ ζέστη. Δεν σ' αλλάζει. Πρέπει να φέρναμε. Όχι, αυτά είναι κουκούτσια, κουκούτσια. Είναι και τσιγάρο μέσα. Αυτά τώρα θέλουν τα κρασούτια και οπότε Άλλη μια, βάλε μόνο. σαν αμαρέτα. Τώρα έχουμε πάλι φρακτής. Έλα, μας έχεις πάσει τα νεύρα σήμερα. Έλα ρε εσύ Παναγιώτα. Ενώνησε. Έλα. Αυτό τι είναι, τα βλέμματα. Γύρισε τώρα. Πιάνασε το Μανολί. Ναι. Μπράβο Άρη, ωραία το προφυλέτε. Μπράβο Άρη. Μπράβο, Άρη. Μπράβο Άρη, τη βγάζει το πρώτο δημοτικό σου. Τη βγάζουμε. Στο χρόνο, γιατί είναι έλεγε. Αλλά δεν το πιστεύω. Παντελή που είσαι. Στο οπτικό μου και τι θα είσαι, συνέχεια. Μπράβο Γιάννη. Δεν θα απομακρύνεσαι. Κόρνερ είναι. έξω. Βασίλη, εδώ ρε σιλάκι, πώς έχεις να κάτσεις. Έτσι, στην κάτω και Παναγιώτης και τώρα την κάνουμε. Εντάξει, δυνατά να σ' ακούει. Να σ' ακούει. Τι κάνεις να δω, ναι, θα το κάνω. Ναι. Μπαίνει μέσα στο σπάι. Να το δείξεις. Τι μαθαίνει. Σωστά. Τέλειωσε. Άντε Παντελή. Αλλά δεν μπορείς. Παίρνει από εκεί, από τις καρέκλες ανάμεσα. Παντελή, κοίτα, παίρνει από εδώ. Από μέσα και βγεις από εκεί. Εντάξει, πέταμε πάλι στο άλλο. Μπες μέσα εδώ στην πόρτα και πήγαινε από την άλλη πόρτα και βγες. Αν βρεθείς εκεί στον γόρι. Τι μπορείς να κάνεις μπροστά είναι το φωνάκι. Ένα έξι. Πότε το βάλουμε. Από εδώ μπες και πήγαινε από την άλλη. Πότε θα βάλω από την πόρτα. Καλό ο Κωνσταντίνος. Καλώς ο Κωνσταντίνος. Μαμά. Μπράβο Άρη. Αμέσως, αμέσως. Σωτήρη. Κέντρο είσαι. Εκεί φτάνει. Μπριμπά. Θα στήσουμε την κορώνα και όλα. Γιατί, για μία τώρα, Για ποιον. Φυλακό μου τώρα τελείωσε. Όλοι σε θες να με δεις. Θα σου τα στείλω. Περίμενε.
Θέλεις το πεις? Ρε μηχανικέ, πού θα πας στη Χαβάη? μαζί. Χαβάη 5-0. Χαβάη. Και οι δύο μαζί, και οι δύο μαζί. Εγώ Πέτρα και σιγά. Βλέπεις, σου έχασε. Σε πόσο έρχεσαι? 5 λεπτά. Θα κάνεις. Θα ξαπλώσει. Στέφανε εδώ, Σταμάτη εδώ. Δεν μου κάθεσαι μια αγάπη, έλα στο λύσκε τώρα. Δεν υπάρχει λόγο να κάθεσαι Εμίλιο. Έλα εδώ στο λύσκε, έτσι πράγμα. Έτσι πράγμα. Γέμισε αυτό. Όλο Γιωργάκη, όλο. Δεν έχει άλλο, Βγαίνει μέσα από τα κάγκελα. Σπίνα θα κάνεις μια. Το βίντεο. Τώρα δώσε το. Γιατί δεν έχει νερό καθόλου. Θα τελείξω να το κάνεις. Και τι σου είπε? Πάει στα γονή του. Και τι σου είπε? Αδελή, τι σου είπε? Τέλος. Τι σου είπε? Βασίλη, το μπουκάλι σου πού είναι? Ναι, πού είναι? Για να το ξαναγεμίσει να παίξει τη διαδρομή. Αυτό εννοώ. Το τηλέφωνο δεν γυρίσει. Πήγαινε πάρει το μπουκάλι σου, είπα αυτό πέρα, πήγαινε αυτό. Εντάξει, το αποδέχεται για να κάνουμε. Άλλη εκείνη το σώδικο. Μη σου πω, πάρ' το μέσα. Παντελή, μην πας στον ήλιο. Θεαγάνος δεν μπήκε. Κοίταξε πας. Ω, μπαίνει ο πάνω. Αλλά για το μπαίνει ο πάνω. Πάλι, είναι απαραίτητο να δούμε. Σαραγάτη, γιατί φοβάσαι η κόκκινη. Είναι πολύ το πρόβλημα. Η ίδια απόσταση. Ξέρω εγώ, μόνο τον άλλο. Βασιλάκο, Βασιλάκος. Παναγιώτη, μην ξαναγίνει. Ναι, δεύτερο μήχρονο παίζουμε τώρα. Μπήκε ο πάνω. Μπήκε ο Πανός. Έλα, Παναγιώτα, γιος σου. Κάνα δεκάλεπτο. Πήγε να κάνει τελική έτσι, δεξιά. Αλλά τώρα δεν βάζουμε τώρα. Έλα, πάρ' το χαλαρά. Ενώ την προηγούμενο Σάββατο, αλλά δεν έχω να ξέρει. Μπράβο, Τάτα! Εμείς με τα εξημέρια μας κάνουμε τα κινητά και όλα. Ανάση! Τρέχεις παντού! Έτσι, μπράβο! Τρέχεις παντού! Ναι, πώς είναι εκεί. Α, ναι, εκεί. Βασίλη, πώς θα πέτσα. Βλέπω κανονικά. Τι βλέπεις? Εσύ δεν σου πρέπει να κάτσεις. Αφού έπαιξε. Για βάλε μια τάξη. Τι εννοείς? Μάνα και παππούς. Η υπογραφή ποιος τη βάζει? Μάνα ή ο παππούς τη βάζει? Η υπογραφή ποιος τη βάζει? Μάνα ή ο παππούς τη βάζει?
Ανεβείτε λίγο ρετάκι, καθόστε πίσω λες και παίζουμε το 1800. 21. Τον επηρέασε ο πατέρας του, είπε να κάνει σκούπα πίσω. Του είπα σκούπα πίσω, του λέω δεν περνάει τίποτα, σκούπα του λέω. Και πετάγεται η γυναίκα σου και μου λέει, τι σημαίνει η λέξη σκούπα, μου λέει, θα με ρωτήσουν. Την έχει αγχώσει απάνω εκεί υπόψη, έτσι. Την έχει αγχώσει, ψάχνει να βρει εκεί πέρα ποιος βγήκε, ποιος έβαλε τον γκολ, τι έκανε. Μην χάσει ποδοσφαιρικές ατάκες. Ναι, μην χάσει κανένα γκολ. Θα παίξουν και μετά, εγώ πιστεύω. Κι άλλο παιχνίδι. Μη μας είστε ρε Νίκο και μας ανεβάσουν οι Πήρες ρε και εμάς. Ένα φτάκι τραυματισμό. Ποια παιδάκια, όλοι παίζουν. Ανεβείτε λίγο τάκι, ανεβείτε λίγο πιο πάνω και να παίξετε πιο κοντά. Νίκο, εσύ νομίζω ότι είναι διήμερο του ΠΟΑ. Ήρθες και θες να μείνεις να παίζεις. Κανονικά θα πρέπει να παίξει τα απόγευμα. Ολοήμερη συνδρομητά. Όχι ρε, εγώ νομίζω ότι έχουμε κάνει λάθος συνενώσεις στα μαντά, γιατί στην αρχή είχαμε τα προφίλια είναι 3 εδώ και ένα στο άλλο το μεγάλο και θα πάνε τα άλλα τα παιδιά, έτσι. Οπότε έχουμε παίξει 2 Εδώ έχουμε 20 Ωραία, και παιδιά. οι άλλοι 3. Εδώ είναι 20 Οι άλλοι παίζουν σε άλλο. Ναι, στο μεγάλο. Που τελειώσαμε. Τα μεγάλα παιδιά, εδώ είναι το τέταρτο παιχνίδι είναι εκείνο. Το τρίτο εδώ, Αφού παίξαν όλα τα μικρά με αλλαγές τώρα. Εγώ δεν παίξα λέω όλα. πως έγινε λάθος συνενώσεις. Έκανε λάθος, έχει γίνει λάθος. Ήτανε δεκάδες να παίξουν. Εδώ έχουν μπει 20. Παίζει μετά κανονικά. Σας βάλανε εκτάκτος τώρα ή κατά λάθος. Α, εντάξει, μετά παραπάρει, να παίζουν μία η ώρα. Όχι, δεν νομίζω. Έτσι δεν είναι. Αυτό είναι σκοτώνει. Κόρη μου, το πάρω όλο. Δεν βλέπεις τι είναι γίνει. Έχουν μαυρίσει. Καρετίνη, φύγε από την κάμερα. Πέτω να τους πάρουν να πάρουν τους ανθρώπους. Τι έπαθες. Νικό, μετά το 6-1 κατεβάσανε τροφές. Διαχειρίζονται το παιχνίδι τώρα. Να σου πω κάτι, θέλει να είσαι εδώ. Όχι. Εκεί δεν καθόμουν. Παναγιώτα. Καθόμουν εκεί που δίνουν στην αρχή. Ωραία, κάτσε εδώ. Κάτσε, κάτσε. Με έχεις πρίξει. Κάτσε εδώ. Κάτσε. Ωραία Παναγιώτουλα, κάθομαι. Ναι. Εσύ βλέπεις, εγώ δεν βλέπω έτσι. Αφού είσαι κάτσε ανάποδα ρε χάρη. Είναι ο Βασίλης. Θέλω να βλέπω όμως και εσάς. Τι, θα συγκινείς την πλάτη. Α, όχι να χωρίσω. Κάτσε μεγάλη γιάρα. Ο Ρονάλντο είσαι ρε. Έπιασε ίσιο εκεί. Ή ο Μάνταλος. Ο Μάνταλος, άστα αυτήν ρε, φύγε με. Σε κρεμάσω ανάποδα. Θα σου πάρω τις αδερφές ρε. Δικός του. Ναι. Δώσε και Γιώργη. Παναγιώτα, σε το θέλω κάτσε τώρα μπροστά. Δεν μπορώ να σου πω. Λοιπόν, τι μιλάς. Να η ευκαιρία σου. Αν την κλωτσίσεις, τέλος. Όχι ρε φίλε. Βάλει τον γκόλο και να μου. Εννοείς που βαρέ εδώ. Μες στο ποδόσφαιρο. Γενικώς όταν διατηρείται. Αγορετάκι, φούνες.
Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Ο Πατάκη. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Μπράβο Γιάννο, έλα πάμε. Διώξε! Ωραίος! Θυμάσαι για τη θάλασσα, εσύ έτοιμο. Δεν το καταλαβαίνω. Ωραίο. Το προπονητή σου αυτό. Αυτό τώρα ορίσκεις. Η Παναγιώτη δεν θέλει. Δεν θα ξαναμιλήσει η Παναγιώτη. Έτσι. Πότε λίγη ρε παιδιά. Λογικά. Από την ώρα που ήρθαμε να φτιάξουμε το μεσέ. Μέσα παίξουμε το πάλι. Είναι μεγάλο καλά. Να. Το 6 και το 6 δεν ξέρω. Έχει. Είναι παιδάκια από δεξιά. Αυτό ξέρω σήμερα τι ωραία πες. Παίζουν ωραία σήμερα, φίλε. Και τα δύο τμήματα έχουν παίξει μπαλάρα, φίλε, σήμερα. Και όσο θα παίρνουν παιχνίδια ένα σέρι θα γίνονται τέτοια. Μπράβο ρε Τάκη! Μπράβο Τάκη! Μπράβο ρε Γιάννο, μπράβο ρε! Γιάννης. Ναι, τον Ηλία τον έβγαλε. Μπερδεύτηκε γιατί είναι και δύο ξανθομπάμπουρες. Πάλι σε κρυμμένο! Πού να το πεις τώρα, δεν πειράζει, δεν το φεύγουμε τώρα. Μπράβο Παναγιώτη. Ο γιος μου είσαι. Ο γιος μου είναι ο Παναγιώτης. Τραβάς εσύ. Ο Βασίλης γενικά μόνο που έτρεπε και επικοινωνία στην Αγιάννης. Όταν έχεις την Αγιάννη, δεν έχεις τις κάρτες. 7 είναι. Σκούρα θα γίνει με Ενημερώσατε, τι κάνετε? Ενημερώσατε? Έλα ρε μάκες, πού ήρθαμε? Κερδίσαμε? Μπράβο, μπράβο παιδιά, μπράβο. Τι έγινε? Κοντά, Γιώργη, κοντά, κοντά! Τρέξε, γύρνα! Οπότε δεν μπορώ να πω. Γι' αυτό δεν αποφύγεται. Μπράβο ρε Ντίνο, μπράβο ρε! Μπράβο Γιάννη! Θέλει να κοιμηθεί, θέλει να κόψει, ρε παιδί μου. Δεν είναι καθένα. Δώσε κύριε Ορλό! Έλα ρε. Στα δύο. Έτσι. Θα ήταν το πούλημα εκεί. Εφτά-δύο. Τώρα πήγε. Για μας είναι μαζί όλα. Δεν κάνουν μαζί προπόνηση. Αλλά με τον ζόρι. Πώς είναι? 7-2 κερδίζουμε. Είναι σκορ ασφαλείας που μας πιχάνουν. Πόσο θέλει 3-4 λεπτά ρε έξω. Ένα 2 λεπτά θέλει. Τελειώνει. Έχουν συμπληρώσει το μισάωρο. Έλα σφύρα το τώρα. Σφύρα το. Γιώργη, διώξε! Ο Νόγερ μπήκε μέσα. Ναι, τον έχει βάλει μέσα τώρα. Κάτσε εκεί, κοντά, κοντά.
Ας τον είναι να παίξει, διώξει και διώξει. Έλα προπονητής, Ας τον είναι. Αγχώνεται περισσότερο. Ξανά μας ακούνε αγχώνεται χειρότερα. Πώς παίξουν κι άλλο. Τι κι άλλο. Φοβάμαι. Κάπως εγώ τις φοβάμαι. Φοβάμαι να παίξουν κι άλλο. Βλέπω κι άλλα παιδάκια που ήρθανε τώρα. Και τους ρώτησα, έχετε παίξει εσείς. Αληθώς μου το αρέσει, μπράβο. Άκου τον προπονητή σου, Γιώργη, ό,τι σου λέει ο προπονητής. Είμαστε, ρε. Για να σε δω, για να σε δω, για να σε δω μεγάλε. Ω, δεύτερο δοκάρι είναι αυτό. Μπράβο ρε. Μπράβο Γιώργο, πολύ σωστή κίνηση. Πολύ μπράβο αγόρι μου. Ακούζει τίποτα γαντήλια τώρα. Ακούζει τίποτα. Όχι ρε. Σωστή κίνηση, δεν έβλεπε γιατί Νίκο, για σένα λέει. δεν του είπα, μπράβο εγώ του είπα. Μην ακούς κανένα του λέει. Δεν του είπαμε τίποτα. Κανόνας να πω επεισόδια τώρα. Θα τα βρούμε. Είσαι παρεμβατικός. Λες. Ναι, φυσικά. Έλα ρε Χαριτίνη μπροστά από την κάμερα όλη την ώρα. Μπράβο ρε μεγάλε. Αυτό το σήκωσε το ένα το χέρι, την έκανε εκεί. Και δύο τα χέρια ήταν να την πάει εκεί μέσα δεύτερο δοκάρι. Άντε ρε παιδιά. Βάλτε το πάνω να γίνει χαμός. Άντε πάνω, να σκάσουμε τα νεύρα. Ας φάγα τα ξενύχια. Εγώ δεν έμεινα τον πας στη γιορτή χθες. Τι δεν έκανα ρε Παναγιώτη, έχω πλειώσει. Προηγείται το ποδόσφαιρο. Είναι δύσκολο. Να τους πάλι πάνω στον κόλ. Άμα μεγαλώσεις να πιάσει η καριέρα και πιο Ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης. Τέλειος. Μπράβο Γιώργο. Αυτός παίζουν τώρα, Μερικοί που παίζουν τώρα, μερικούς που παίζουν από εκεί. Τι. Είναι μερικά από αυτά τα παιδιά που παίζουν εδώ και κάποια παιδιά που ήταν από πάνω. Με ποιον? Εγώ. Τρίπλε βέβαια. είσαι εκεί, να σε δω, είσαι το μετράπεσε πάνω. Κατέβασε. Νικό, κράτα λίγο ρε εδώ. Να βγάλω, εδώ, κράτα εδώ. Να βγάλω την μπαταρία για τα αυτά. Κουράστηκε. Γιάνναρος. Γιάνναρος. Δεν ξέρω αν θες να σε βοηθήσω κάτι. Όχι ρε. Εδώ. Έλα πουλάκι μου. Ωραία, τέλος. Έχετε ανάγκης. Μπράβο Γιώργο και Τάκη, μπράβο. Μπράβο Γιώργο.
Ακούς πέρα την καλαμίδη. Γερά. Μπράβο Γιάννη. Τι πήγε να κάνει αντίνος εκεί πέρα. Έλα ρε.